Εντάξει, κάμε το εξωτικό του. Μαλάκα το μάλλον. Να γκρεμιστώ με τον μαλάκα. Δεν μπορώ. Έλα, για κολλάζει. Να γκρεμιστώ. Έλα ρε μαλάκα, κάτω σε βάζει μηχανάκι. Έλα. Εκείνα, εκείνα. Εσένα το έχεις. Μα δεν κάνει πράγματα. Δεν θα σταματήσεις πλάκα. Δεν θα έχω διαβολωμένος. Ράντε. Ωραία, έχει ρε νο. Δεν θα σταματήσει. Ωραία, πιάνει αυτό. Κολλιά! Δεν τώρα μαλάκα. Αλλά βάλε πίσω. Αλλά βάλε πίσω, δεν ξέρω, δεν μπορώ να πέσω. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα μαλάκα, μόνο αυτό του πάει. Ό,τι βάλε. Μας νάιξα μονέ, ρε πέρι. Όχι, όχι, στα χωράφια. Περίμενε. Πρώτη βάλε. Όλα. Δεν πέφτει μαλάκα. Δεν κάνει πράγμα με τσιονέ ρε. Τσικλάσια. Βάλε πρώτη, έλα πρώτη. Πήγαινε πολύ χωρίς. Χιλιάξε, βάλε πρώτη. Κοιτάξτε πρώτη. Καλώς θα πας και κάνω σούρα. Ναι. Κάμε τις καπτουσάκια ρε πλάκα. Βάλε νεκρό. Όχι ρε, δεν πρέπει να πλάκα. Με ίδιο πέσεις στο πλάκα. Τώρα να το βάζεις μπροστά και βγεις γκάζα. Έλα. Τσικλάζει, έλα. Τσικλάζει, λέει, γκρεμιστό. Το βγάλει βίντεο. Εδώ μεταξύ ευθέρα μαλάκα. Έχω το κύμα. Μα κάνεις τσικλάτσα ρε μαλάκα. Δεν κάνεις τσικλάτσα. Πώς το φταίω το χρόνο που είναι ρε μαλάκα, πώς το πατήσεις. Φέρε πράγματα. Ναι. Παλιά κάτι τη μαλακή, έβαλε. Ρε, κανένα μαγά το σκούφι. Έτσι κούπισε και χάπω. Ρε μαλάκα που ξέρει, εγώ δεν ξέρω, να κάνω. Δεν θα πες και αυτό τσάγε. Στόπα, κι αυτό θα πες. Άμα πέτες τίποτα δεν έχει χάσει τον έλεγχο. Έχει χάσει τον έλεγχο. Έχει χάσει τον έλεγχο. Πού πήγε μαλάκα. Θα βάλουμε το χωράφι μαλάκα, δεν μπορώ τσι. Έλα εδώ. Προσφύγεται, πράγματι, μηχανείο είναι αυτό. Ρε μαλάκα δεν ξέρω να πέφτει.